βάσει της δυσκολίας. Σε κάποιους όμως που είναι παλιά, κάποιους έχουν κάνει και δικαστικές, έχουν προχωρήσει η διαδικασία διεξώσεως, και σε κάποιους τους πιέσουμε όσο μπορούμε να κατεβάσουμε. Είναι κάποιοι που ήρθαν να προσοχιά πάνω, να αποφασίσουν να προχωρήσουν την αγγλική κατασκευή. Αλλά δεν μπορεί να προχωρήσει το σύνολο των δημοτών, γιατί είναι κάπου όλοι οι λέτε συγκεκριμένοι, είναι κάπου 300, δεν είναι όλοι οι παρασύρτες, φαίνεται. Κάπου στο 1 εκατομμύριο και είναι από τους άνθρωποι και εκείνο, άσπρα είναι χρήματα. Δεν μπορεί να προσφέρει και πού να κάνουν διαδικασίες από τους προσκυρώσεις του κοπέλου. Κάποια είναι από την καθημερινότητα είναι πάρα πολλά και κάποια είναι από 400.000, 500 προσφύγματα. Και τώρα βέβαια είναι πολύ περισσότερα από την πενταετία που βγάζουν τους άλλους. Δεν θυμάμαι πόσο είναι. Οι οποίοι πλέον δεν μιλάμε για κάποιους που αντιμετωπίζουν ένα οικονομικό πρόβλημα. Υπάρχουν κάποιοι που αντιμετωπίζουν ένα οικονομικό πρόβλημα. Είναι κάποιοι άλλοι που νομίζουν ότι είναι θέμα της Οικονομικής Επιτροπής προς διευθέτηση των χρεών τους. Αλλά δεν μπορεί αυτή τη στιγμή να συγκεντρώνει μια κατάσταση και του πονηρού κάνουμε εξώσεις για κάποιους την περίοδο του καλοκαιριού να δουλέψει και το χειμώνα που κάνουμε έξω από το λογιστικό. Λοιπόν, θεωρώ ότι είναι σοβαρότατη παράβαση. Ποινική παράβαση. Παράβαση οποιαδήποτε. Και σε εσάς, αυτή εδώ πέρα είναι η ίσπραξη των χρημάτων. Και οι βιβλιοθέτες κατάλογοι τους οποίους έχουν υπογραφές πάνω, που είναι, αν δεν πάρετε να τις κοιτάξετε εσείς, θα δείτε ότι άλλα λέει μια κατάσταση, άλλα λέει η άλλη. Είναι παράβαση. Είναι παράβαση. Εμείς το αφήνουμε καλή την πίστη, περιμένοντας και ελπίζοντας από εσάς να δώσετε λύση σε αυτά τα προβλήματα που υπάρχουν. Εγώ δεν μπορώ να διανοηθώ ότι αυτό που χρωστάει κάποια χρήματα θα συνεχίζει να εκπληρώνεται στον κατάλογο χωρίς να μπει σε μια ρύθμιση να πληρώνει. Και οι ρυθμίσεις άνω των 10.000 ευρώ νομίζω ότι απαγορεύονται. Άρα αυτοί οι κύριοι που έχουν σκεφτεί μεταβιβάσεις της περιουσίας στα παιδιά τους θα αρχίσουν να σκέφτονται, αυτοί ότι πρέπει να αρχίσουν να πληρώνουν και στο Δήμο. Διαφορετικά, ο Δήμος δεν πρέπει να τους αφήσει να έχουν κανένα εξοπλισμό, δεν πρέπει να έχει άλλες λειτουργίες και δεν πρέπει να έχει τίποτα από αυτά εδώ πέρα μέσα. Μπορούν, γιατί αυτοί εδώ πέρα μέσα, κοιτώντας τις οφειλές εδώ πέρα μέσα, βρίσκουν διακανονισμό 0. Χρήματα τα οποία έχει δώσει σχεδόν 0. Καλοπροαίρετα τα μιλάω και με σπασμό και στον θεσμό και αυτό να δεν δίνω. Τελείωσε.